Παιδιά, ακούστε. Θα είμαστε. Βασικά, εγώ θα είμαι κάμερα πάνω, απλά να τρεβάω. Λοιπόν, ακούστε. Θα είμαστε 2-3 ώρες στο μπανάκι. Ναι. Και πρέπει να μην βγούμε έξω. Κοιτάξτε να δείτε. Αφού μόνο εγώ μπορώ να βγαίνω, κοιτάξτε. Κόλλησε η πόρτα. Εντάξει, πάλι καλά, δεν το κόλλησε. Κοιτάξτε, εδώ πέρα δεν μπορούμε να περάσουμε η Μαριάννα τη γραμμή εδώ έξω. Αλλιώς η Μαριάννα χάνει. Θα τις βάζω challenges και θα κοστίζουν τα challenges. Οπότε μπορώ να τις βάλω φαγητό. Αλλά για να τις βάλω φαγητό θα κοστίσει. Λοιπόν, έχω λεφτά μέσα ευτυχώς, όμως ίσως τα χαρίσω, απλώς τα δίνω. Όχι. Αυτά τα λεφτά, άμα κάνει κάποιος εγγραφή θα τα πάρει. Για πάντα. Και θα τα κάνει ό,τι θέλει. Δείξτε πόσα λεφτά είναι. Είναι απλά 5 ευρώ. Εντάξει, δεν είναι, είχαμε και παραπάνω λεφτά. 5 ευρώ, να κοιτάξτε. Και τα αυτά τα ψηλά όλα. Κάτσε να σας το δείξω. 5 ευρώ. Κάτσε να το δείξω. Και... Κι άλλο ένα. 5 ευρώ και... 7,5 ευρώ. Κι άλλο. Ναι. Για να δω. Κι άλλο. Λοιπόν. 2 ευρώ και 51. Λοιπόν, θα είναι 2 ευρώ και όχι, θα είναι 8 και 8 ευρώ και 80 λεπτά. Ο νικητής αυτά εδώ θα τα κερδίσει. Όποιος κάνει παραπάνω like, όποιος κάνει πρώτος like, εγγραφή και πώς λέγεται, αυτό τέλος πάντων, subscribe, μαθιά πώς λέγεται, subscribe, κάπως έτσι. Τώρα δεν ξέρω παιδιά, σκαστικά κάπως έτσι. Δεν θα το δώσω όμως. Αλλά όχι. Θα θέλω και το σχολείο. Όχι. Θα τα δώσεις κανονικά. Άμα κάνουν like, δεν κάνω τίποτα. άμα κάνουν like, εγγραφή και comment και γράψουν σχόλια ότι εγώ τα θέλω, θα πάρουν αυτά τα λεφτά. Άμα θα δώσεις, θα τους δώσεις το PlayStation 5 που κάνει 1 εκατομμύριο. Τι? Ναι, θα τους δώσεις το PlayStation 5 που θα κάνει 1 εκατομμύριο. Εσύ όμως, εγώ τα λεφτά μου. Όχι. Άμα δεν τους τα δώσεις αυτά, θα τους δώσεις τότε το PlayStation 5 που ετοιμάζεσαι να πάρεις. Ναι. Κατάλαβες? Ναι. Και το PlayStation που θα πάρεις και πώς κάνει. 1 δισεκατομμύριο και αυτά είναι 7 ευρώ. 7 κάτι. Ναι. Τότε σε νοιάζουν αυτά. Θέλω να τα χαλάσω στο σχολείο, να πάρω πίσω που θέλω. Εσύ μόνο να τρώσεις, σχολείο μόνο να αγοράσεις να φας και κάτι πιεις. Τέλος πάντων. Τι κάνεις εσύ? Εδώ πέρα είμαστε για να ξαπλώνουμε. Ναι, η Μαριά το ξαπλώνει εδώ πέρα. Δεν με νοιάζει. Μαριά, πού έκανες μπάνιο? Τι? Πού έκανες μπάνιο? Στο ντουζ. Ναι. Κανονικά εκεί πέρα κάνουμε μπάνιο. Γιατί δεν έχει τέτοιο πώς κάνουμε. Τι εννοείς? Εδώ πέρα κοίτα μια χαρά πως είναι. Είδες? Βάζεις το κεφαλάκι σου, βάζεις το κεφαλάκι σου, βάζεις λίγο σαπούνι και έτοιμη. Μου θες να κάνεις και ολόκληρο το σώμα. Βάζεις λίγο έτσι το κεφαλάκι σου, σαπούνι και τα λοιπά και έτοιμη. Λοιπόν, τα βλέπετε τα μαλλιά μου, τα βλέπετε! Βάζεις το διάλογο. Τα βλέπετε, είναι δεμένα. Τελώς. Σκατά είναι. Λοιπόν, σε ένα λεπτάκι, ακριβώς σε ένα λεπτάκι, ξεκινάει το challenge. Και άμα δεν το κάνεις, σου παίρνουμε τα 5 ευρώ από εμείς.
Σκασμός! Θα πάω να δω και στη Δάνα τι κάνει. Που και αυτή κάνει βίντεο. Τέλος πάντων πάω να δω και τη Δάνα τι κάνει. Γεια σας. Θα τα λέμε σε μία ώρα. Ναι, σας καλώσω παιδιά. Σε 2 λεπτά. Επανήλθαμε για το challenge. Ωραία. Το πρώτο challenge είναι να σου κλείσω το φως. Και με κλείσει την πόρτα. Εντάξει. Και θα κάτσει εδώ πέρα η κάμερα να τραβάει εδώ πέρα τι θα κάνεις. Εδώ. Εδώ. Τι θα τραβήξω παιδιά, τι θα τραβήξω. Λοιπόν, θα κλείσω έτσι το φως, θα είναι τόσο σκοτεινό που δεν θα βλέπουν ούτε τα παιδιά τι γίνεται. Απλά θα ακούνε τι λες και τι φωνάζεις. Εγώ σου κλείνω την πόρτα. Θα μείνεις έτσι για κανένα λεπτό, κάνω 2 ωράκι. Αλλά την κάμερα θα παραμείνει εδώ πέρα, δεν την πειράξεις, εντάξει. Θα το δούμε και στο βίντεο. Ναι. Βασικά η κάμερα δεν μπορείς να την πειράξεις. Γιατί? Γιατί η Μαριά κοίτα τι έχει αυτό. Και αυτό ξέρεις που θα δεθεί. Πού? Απ' έξω από την πόρτα. Και οπότε με το που πας να κάνεις κάτι θα τραβηχθεί το κινητό και θα πέσει. Γιατί ξέρω δεν θα το βάλω, κοίτα. Έλα κλείσει την πόρτα, κοίτα. Εδώ. Απ' έξω. Έτσι εδώ το δέσω. Και όταν και με το που κλείσω την πόρτα θα τραβιέται έτσι στο κινητό. Και με το που το σκούνεις θα τεντώνει το κινητό. Κατάλαβες? Τι! Είμαστε 24 ώρες εδώ πέρα. Παράδε θέλετε! Θα πάω εγώ. Ο μαύρο που έχει μαύρα μάτια. Λοιπόν, τέλος πάντων, Μαριάννα. Δεν θα κάτσω να ασχοληθώ πάρα πολύ ασμένα με σένα. Τραβάει τώρα η κάμερα, παιδιά, δεν ξέρω, βλέπετε τη Μαριάννα εδώ έτσι. Έλα. Όλο νεόφιλης, σκέφτες, σαβέλες. Τέλος πάντων, το κάνω εκεί πέρα να τραβάω και τη Μαριάννα. Μαριάννα, όσο θέλεις, εσύ μίλας στην κάμερα. Αλλά δεν θα μπορείς να βγεις να την πειράξεις, γιατί σου είπα και πριν ότι παιδιά, δεν ξέρω τι να κάνει. Βασικά τον τοίχο δείχνει, οπότε δεν πειράζει. Και τέλος πάντων, φοβάμαι και σκοτάδι, δεν ξέρετε. Φοβάμαι τόσο πολύ τις χασαρίδες. Δεν ξέρω τι να πω. Μα τι είναι κατσαρίδα εκεί έξω. Αλήθεια. για πλάκα σου κάνω, απλά ήθελα να δω τι θα κάνει. Γιατί δεν ξαναφορά λίγο. Επανήλθε το φως. Παιδιά, τώρα τη βλέπετε, νομίζω, αποκλείεται να τη βλέπετε. Μαριάννα, τα challenge μπορεί να είναι και πάρα πολύ αυστηρά που δεν νομίζω να σου αρέσουν. Ξέρεις τι είναι? Μπορούν να φτάσουν τα challenge να μείνεις και 24 ώρες στην τουαλέτα. Δηλαδή όχι για 2 ώρες, απλά έτσι, για 24 ώρες. Ρίσα μου. Δηλαδή μέχρι αυτό το πρωί. Ναι, είναι έτσι 24 ώρες. Μαριάννα, τι να κάνουμε? Άμα όμως σηκωθείς και πειράξεις την κάμερα και το δω εγώ στο βίντεο, Μαριάννα, να ξέρεις, θα μείνεις 24 ώρες στην τουαλέτα με κλειστό το φως και θα κοιμάσαι στην μπανιάρα και θα τρως μόνο μπάμιες. Μπάνιες. Τα λίγα με μαλάκια. Νομίζω ότι με βλέπετε ή όχι. Εδώ είσαι. Παιδιά, με βλέπετε ή βλέπετε την μπανιέρα. Κάτσε να ανοίξω λίγο το φακό. Και παιδιά,
παιδιά, τώρα τη βλέπετε. Τέλος πάντων. Τώρα εντάξει, της το κάνω αυτό, αλλά και πάλι μπορεί να βγαίνει φάντασμα. Ναι, τέλος πάντων. Απλά το κάνουμε έτσι για να τη βλέπετε. Γεια σας παιδιά, σήμερα ο Γιάννης έφυγε, μου έκλεισε το φως και έβαλε απλώς φακό. Τέλος πάντων φοβάμαι τις κασερίδες και τα φαντάσματα. Όμως... Κατσένα! Μαριάννα, πριν ξέρεις τι είδα, είδα ένα φάντασμα να πηγαίνω στο μπάνιο. Κλειδωμένη μέσα στο μπάνιο για φάντασμα. Τέλος πάντων, ας τα πούμε και... Σκατά να φας. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι φοβάμαι και πάλι. Να άφησε μόνο μου. Ησυχία. Τέλος πάντων, αν δείτε σε πλάτη φάντασμα, θα μου πείτε. Βασικά πώς θα μου πείτε. Το ξέρετε να σκεφτεί. Βοβάμε. Επαναήρθα. Μαριάννα, τι κάνεις, καλά? Αναρωτιέμαι πώς πήγε στο βίντεο. Θα το δω στο τέλος, τέλος πάντων. Τι κάνεις, αράζεις? Λοιπόν, θα μείνεις τώρα 24 ώρες εδώ μέσα, μέχρι από το πρωί. Ναι, γιατί είδα μέσα στο γραφείο μου ότι τελικά πρέπει να μείνεις 24 ώρες κλπ. Οκ. Λοιπόν, να φύγω την κάμερα στερήσω για να τραβάει και εσένα το βίντεο, για να μην είμαι και εδώ συνέχεια στραβά κι εγώ. Κλείνω φως, συγγνώμη παιδιά που δεν βλέπετε, κάτσε και δεν βλέπω ούτε εγώ. Ανάβουμε φάσο, flash, πώς λέτε αυτό, πώς το λέτε εσείς, τα λέγαμε. Κάπως φοβάμαι που είμαι μοναχή και φοβάμαι τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν σταματήσω. Όμως λυπάμαι και τα λεφτά. Δεν λυπάμαι ότι... Δεν φοβάμαι ότι είναι φάντασμα. Λυπάμαι και τα... τέτοια. Φίλε, η αδερφή μου είχε κάνει τέλος πάντων. Πλαισικώθηκα, δεν σας πειράξα, πλαισικώθηκα. Τι είναι αυτό? Παιδιά, γεια σας!
βλέπετε, δεν με βλέπετε. Σε καμιά ώρα έρχεται το φαΐ. Τι? Σε μία ώρα έρχεται το φαγητό να φας. Τι θα φάμε? Σε μία ώρα. Τι θα φάμε, λέω? Μακαρόνια, σάλτσα και λουκάνικο. Yes! Αλλά μην χαίρεσαι. Δεν θα φας όμως με σάλτσα εσύ. Θα φας μόνο μακαρόνια με λουκάνικο σκέτο. Με σάλτσα. Χωρίς σάλτσα. Α!